και το κέφι μου θα κάνω. Και Κυφίνας της βασίλισσας την χάνει. Ρε γλέντια που έχουν να γίνουνε. Μιλάμε για το πρώτο κορίτσι, και μάλιστα βασίλισσα. Εσείς τι θα κάνατε αν παντρευόσασταν βασίλισσα? Ορίστε. Έχετε πρόεδρο. Τι να σας κάνω, μπορείτε να παντρευτείτε τον πρόεδρο? Είναι, πώς λένε οι άνθρωποι, η χρυσοχέρα. Αυτή είναι χρυσομέλη. Μιλάμε για το χρυσό μέλι. Σε 100 κανάλια την έχουν καλέσει να πει συνταγές, τίποτα. Κρατάει χαρακτήρα. Γι' αυτό μ' άρεσε. Είναι βασίλισσα με χαρακτήρα. Ορίστε. Και όμως υπάρχει. Αφεντικό αρχή Κυφίνα! Τι είναι Κυφίνα, Αφεντικό αρχή Κυφίνα, κάτι μένει με τις υπηρέτες του είναι κάτι Κυφίνα, και δεν σου έχω πει χιλιάδες φορές να μην παίρνεις για υπηρέτες τους μέρη. Μα αφεντικό, όχι δεν μιλούν. Σαν τους Κινέζους, έτσι και παίζουν στο μέρη, δεν θα μείνει δείγμα για μας. Μα αφεντικό, δεν ξέρεις Κυφίνα, ότι οι υπηρέτες με το σεβασμό και την ευγένεια που τους δείχνουν τώρα τελευταία οι βασιλιάδες σκοντεύουν να γίνουν αφεντικά. Μα αφεντικό, τι θες Κυφίνα, να γίνουν όλοι οι δούλοι του μέρου, μην το μείνουν του. Μα αφεντικό, ξέρουν και καρατέ. Έτσι και μας πλακώσουν στο ξύλο δεν θα μείνει και τρίγα δείγμα. Μα αφεντικό, θέλω Κινέζους. Καλά. Περνούσα και τους άκουσα που έλεγαν κάτι. Καλά, γιατί δεν λες τόση ώρα ότι περνούσες και μ' αφήνεις να μιλάω άδικα? Μ' αφήνεις να μιλήσεις Πράσι! Πράσι! Είναι ένας! Μίλα τώρα. Αυτοί οι υπηρέτες που σου έλεγα Δεν με ενδιαφέρει. πήγανε μία βόλτα Δεν με ενδιαφέρει. στο καλύβι Δεν με ενδιαφέρει. του Γεωργού. Ενδιαφέρον. Πάλι αυτός. Άστα αφεντικό, είναι για να μας βγαίνει ρέγγες. Δεν θέλω ρέγγες, θέλω να πω... Πότε εμφανίστηκε πάλι ο Γεωργός? Αφεντικό ήρθε χτες και δεν ήρθε μόνος του. Φέρε κι άλλους. Μακάρι να έφερνε άλλους. Τι έφερε άλλες? Μωρέ, ούτε άλλους έφερε, ούτε άλλους. Τι έφερε? Άλλοι. Άλλα. Ναι, άλλοι. Όπως λέμε, άλλα άνοιξε κι άλλη μπουκάλα. Γέμισε ο κόσμος μπουκάλες και μπουκαλάκια, αφεντικό. Για μια στιγμή. Εγώ αστειεύομαι και εσύ μιλάς σοβαρά. Εγώ δεν αστειεύομαι καθόλου. Έχει φέρει, λέει, τα πιο θανάσιμα φυτοφάρμακα που σκοτώνουν ό,τι έντομο βάλει ο νους σου. Τόλμησε να κάνει τέτοιο πράγμα. Δυστυχώς. Ο Γιώργος. Ο Γεωργός πάει και ψωνίζει ό,τι βρει στα φαρμακεία. Ποτέ δεν ρωτάει το γιοπόνο. Μπράβο, θράσου. Πάει αφεντικό, πάει. Πάει. Την πάψαμε. Δεν θα προλάβουμε εκεί να πούμε. Πάει να ειδοποιήσω τη Βασίλισσα. Πώς δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται? Α, δεν το ξέρεις. Τι να ξέρω. Από σήμερα μέχρι τη μέρα που θα παντρευτείς, δεν κάνει να δεις τη Βασίλισσα. Έτσι είναι το έθιμο. Δεν μπορείς να το παραβιάσεις. Έρθουμε δεκτάμε, χανόμαστε. Ναι, αλλά κατά το έθιμο η Βασίλισσα Μελισσίνη θα θυμώσει και θα κυρώσει το γάμο. Γι' αυτό είναι μεγάλη προσβολή για το Μελίσι. Τιμωρείται με θάνατο. Άσε αφεντικό, μην πάμε για μαλλί και βγούμε κουρεμένοι. Να πας εσύ να ειδοποιήσεις τη Βασίλισσα. Και το κουστούμι σου, ποιος θα το ετοιμάσει. Σωστό. Την αφροντέσμη που θα δώσει την ύφη, ποιος θα τη στολίσει. Σωστό. Το παπηγιόν σου, ποιος θα το δέσει. Σωστό. Τα μάξι σου, ποιος θα το στολίσει. Σωστό. Ποιος. Σωστό. Έχουμε τόσες ετοιμασίες και εσύ αφεντικό αρχικυφίνα με το συμπάθειο, αλλά είσαι πολύ κανονικός. Έτσι είναι. Όλα και όλα. Όλα και όλα. Δεν είσαι άξιος, γιατί. Ευτυχώς που είμαι κι εγώ δηλαδή εδώ, αλλιώς θα πήσαμε στην αράχνη εδώ μέσα. Μα πρέπει να ειδοποιήσουμε τη Βασίλισσα πάση θυσία. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Σκέφτηκε. Πήγαινε στο διπλανό Μελίσι και φώναξε μου τον Αλκυφίνα. Λακία σκέφτηκε. Ποιον Αλκυφίνα, ποιον! Είναι ύποπτο στοιχείο στο χώρο Μελισσίων. Αλκυφίνα. Ναι, κατηγορείται για πολλές αξιόπινες πράξεις. Και το κυριότερο, έχει αποδειχθεί ότι συνεργάζεται με τους ανθρώπους. Ο Αλκυφίνα. Ναι, Αλκυφίνα. Παραπλανεί τον αυτό κοσμάκι και λέει ότι το μέλι από πετρέλαιο είναι αγνό. Και πώς το κάνει Α, αυτό? βάζει τις μέλισσες με λιμοντέλα να τριγυρνούν γύρω από το ψευτικό μέλι για να νομίζουν οι άνθρωποι ότι είναι αγνό και να το ταΐζουν στα παιδιά τους. Άσε που προσπαθεί να πείσει τις Βασίλισσες να μην γίνουν άλλοι για να προωθήσει τα πετρελαιομέλια. Ανοησίες!
Δεν γίνεται σε ό,τι λέω να έχεις αντίρρηση. Με τον άλλο Κυφίνα. Πολεμήσαμε μαζί στο κυψελικό κόλπο. Ρίχναμε τους πυράβλους κυψέλης, μα με εμπλουτισμένο κερί. Μπλου. Ήμασταν μαζί στον πόλεμο του Μελισσόπου. Πολεμήσαμε στο Μελισσάμ. Κι είμαστε και κοντοπατριώτες, πρόσεξε. Την Κυψέλη που γεννήθηκε. Με την Κυψέλη που γεννήθηκα, την είχαν δυο μελισσουργοί που ήταν κουμπάρι. Γρήγορα τον άλλη Κυφίνε, δεν σηκώνω κουβέντα. Δεν σηκώνω κουβέντα. Και γουστόζω μελίσι. Κόμε. Πρέπει να διαφημίσουμε το καλύτερο και το φθηνότερο μέλι. Το μέλι που γίνεται στο ταμείο, εργοστάσια των έτοιμων και ερυθρών. Μελιτσί ψελάτο, εισαγωγής Αλκιφίνε. Νούμερο 1, πάμε. Οι νέες πλαστικές ερύθρες με το χημικό καθαρισμό είναι πιο ελαφριές, πιο ανθεκτικές. Περιέχουν περισσότερο μέλι και προπαντός πιο οικονομικές. Οι ερυθρές τσιψελάτο εισαγωγής Αλκιφίνε. Μπράβο με την Αλκιφίνε. Τέλεια διαφήμιση. Θα γίνουμε πλούσιοι. Κορίτσια, το οικονομικές να το τονίσουμε. Το κόσμο νοιάζεται μόνο για το πώς θα τα δώσει. Και όχι για το τι θα αγοράσει. Τινό να είναι κι ας είναι και σαπούρα. Νούμερο 2, πάμε. Επιπλέον, το έτοιμο μέλι, εμπλουτισμένο με πολυκερή μελισσανθόρ, ελευθερώνει τη βασίλισσα από το καθημερινό άγχος και το στρες παραγωγής μελιού. Μέλι τσιψελάτο εισαγωγής Αλκιφίνε. Μπράβο με την Αλκιφίνε. Τέλεια διαφήμιση. Θα γίνουμε πλούσιοι. Αυτό είναι. Ποια είναι εκείνη σήμερα που τέλει να μαγειρεύει. Όλες οι νέες πλαστικές κερίτρες είναι fast μέλι. Γρήγορο μέλι. Η τελευταία επέδραση της Αλκιφίνε. Νούμερο 3, πάμε. Με τη νέα τεχνική των εργατών ρομπότ, η βασίλισσα διατηρεί το νεανικό της σώμα, αφού με τη νέα τεχνολογία δεν χρειάζεται πλέον να γεννά δικά της παιδιά, αλλά μπορεί να κάνει άνετη τόξη εκρήτα με τον Κυφίνα της. Εργάτες μελισσορομπότ τσιψελάτο εισαγωγής Αλκιφίνε. Μπράβο με την Αλκιφίνε. Τέλεια διαφήμιση. Θα γίνουμε πλούσιοι. Αυτό να τονιστεί. Ποιο θα γίνουμε πλούσιοι. Όχι βλάκα. Θα τονίσουμε ότι κάνει ωραίο σώμα η βασίλισσα που χρησιμοποιεί εργάτες μελισσορομπότ Αλκιφίνε. Και επίσης να τονίσουμε ότι δεν χρειάζεται να ανησυχεί η βασίλισσα και το που τα αφήσει τα παιδιά της όταν πηγαίνει η βραδινή βόλτα με το Κυφίνα της. Γιατί αφεντικό. Θα τις κρατάς εσύ τα παιδιά. Όχι βλάκα. Αφού δεν τα έχει τα παιδιά, δεν τα τις χρειάζονται. Και η βασίλισσα αναγκάζει με τον Κυφίνα να είναι δηλαδή. Δεν παίζω. Φιτούλες ή πολλά είπες. Σιλένσιο. Κάνω και τίποτα άλλο αφεντικό από σιλένσιο. Αυτή η διαφήμιση, κάτω εσύ. Αυτή η διαφήμιση θα είναι η καλύτερη από όσες έχω κάνει μέχρι σήμερα στα ΜΟΕ. Εγώ, ο Αλκιφίνε, θα έχω την καλύτερη διαφήμιση στα ΜΟΕ. Τι είναι τα μου αφεντικό. Αγράμματα και φιτού. ΜΟΕ είναι τα αρχικά μέσα μελισσικής εξαπάτησης. Όλη μέρα τα τρέχουν οι διαφημίσεις, όπως και το παρατάκι. Κάποιος είναι πίσω από την πόρτα.